Περί προβατίνας ο λόγος σήμερα. Πριν από αρκετό καιρό σας είχα δείξει πώς θα ψήσετε πρόβιο στη σχάρα. Εδώ στο παραπάνω link θα δείτε το σχετικό βίντεο. Σήμερα θα σας δείξω πώς θα ψήσετε πρόβιο στη σούβλα. Πρόβιο κουντοσούβλι λοιπόν. Δεν θα δώσω έμφαση στα μπαχαρικά, αλλά θα δώσω έμφαση στο κρέας, στην κοπή του και στο ψήσιμο. Αργό και πολύ ωραίο ψήσιμο για μοναδικό κουντοσούβλι. Το κρέας έχει σιτέψει στο ψυγείο του χασάπι για 15 ημέρες και μετά το κόψαμε. Και είναι κρέας από το κιλότο μέχρι και τη σπάλα. Έχουμε όλα τα μέρη από αυτή την περιοχή. Την κοιλιά, τα πλευρά, γιατί θα χρειαστούμε το λίπος που έχουν αυτά. Το οποίο θα το μοιράσουμε βέβαια ενδιάμεσα ομοιόμορφα. Και ένας τέτοιος μεζές λοιπόν θέλει και καλή παρέα. Πριν από λίγο ήρθε και ο αδερφός μου Ανδρέας. Χαίρετε. Γεια σας και από μένα, καλή μου φίλη. Όπως λέει και η παροιμία, δεν λείπει ο Μάρτης από τη Σαρακοστή. Ειδικά για μια κολοσιτημένη προβατίνα θα πήγαινε οπουδήποτε. Ειδικά όμως όταν υπάρχει και καλή παρέα. Ναι, γιατί σήμερα, εκτός από τον αδερφό μου και την κουμπανία του, περιμένω και φίλους. Και ένα συνεργάτη μου από την Κρήτη, από το Ρέθυμνο, όπου είναι και ο αντιπρόσωπός μου για όλη την Κρήτη. Θα έρθει από στιγμή σε στιγμή. Αλλά όταν θα έρθει η σούβλα θα είναι ήδη στη φωτιά. Πάμε λοιπόν να τα δούμε όλα αυτά. Καλά ψησίματα, σας εύχομαι και να περνάτε όμορφα. Καλά ψησίματα για μένα. Γεια και χαρά, καλή μας φίλοι. Είμαι ο Γιώργος ο Μαλιώρας και μαζί με τον αδερφό μου Ανδρέα κατασκευάζουμε ψισταριές και φούρνους. Μέσα από το κανάλι μας, Grill Philosophy, μοιραζόμαστε μαζί σας το πάθος μας για το ψήσιμο. Κουντοσούβλι πρόβιο όπως είπαμε σήμερα. Και θα ήθελα κάτω στα σχόλια να γράψετε τη δική σας εκδοχή για το πρόβιο κουντοσούβλι. Τα δικά σας μαριναρίσματα. Κάποια από αυτά κάποια στιγμή θα τα κάνω βίντεο και θα τα παρουσιάσω με λεπτομέρεια. Γιατί η γεύση όπως είπαμε δεν έχει τέλος. Μείγμα από 4 πιπέρια και αλάτι θαλασσινό. Προτιμούμε ανθό αλατιό. Το αλάτι να είναι λίγο χονδρό. Θα χρησιμοποιήσουμε 12 γραμμάρια αλατιού για κάθε κιλό κρέατος και 1 γραμμάριο πιπέρι στο σύνολο. Έχουμε ανακατέψει 4 πιπέρια. Πράσινο, κόκκινο, λευκό και μαύρο. Τα χτυπάμε στο πέτρινο γουδί όλα μαζί για να δείξουν το άρωμά τους. Αλατίζουμε πριν περάσουμε το κρέας στη σούβλα. Απλώνουμε το κρέας, το γυρίζουμε και από την άλλη πλευρά για να αλατοπικερώσουμε όσο το δυνατόν πιο ομοιόμορφα. Ανακατεύουμε τα κομμάτια . Και συνεχίζουμε τοποθετώντας και άλλη σειρά με κρέας. Ομοιόμορφη κατανομή έχει σημασία για να μην μας βγει αλλού αρμυρό και αλλού ανάλατο. Ενώ η φωτιά έχει ανάψει, φτάσαν και οι κριτικοί. Τα κάρβουνα άναψαν, η παρέα μαζεύεται, το κουντοσούβλι είναι έτοιμο. Ομοιόμορφο σούβλισμα, χοντρό το κοντοσούβλι, πολύ ωραίο το ψήσιμο.
Τα κάρβουνα είναι έτοιμα, αλλά επειδή έχουμε πάρα πολύ δυνατή φωτιά, σταυτώνουμε, γιατί είπαμε θέλουμε αργό ψήσιμο. Και έτσι κρατάμε και τα κάρβουνα για να έχουμε μεγαλύτερη διάρκεια. Το ψήσιμο έχει ξεκινήσει. Είμαστε αρκετά μακριά από τη φωτιά για κουντουσούβλι. Δεν έχουμε δυνατή φωτιά, γιατί είπαμε λόγω του ότι είναι πολύ χοντρό θα χρειαστεί ώρα, γι' αυτό στην αρχή πολύ χαμηλή φωτιά και το χέρι μας να αντέχει 5 με 6 δευτερόλεπτα. Ενώ το ψήσιμο προχωράει, βέβαια είμαστε πολύ νωρίς ακόμα, είμαστε στην αρχή, ο φίλος από την Κρήτη Νίκος και αντιπρόσωπός μου για όλη την Κρήτη είναι εδώ και εκπαιδεύεται στην Προβατίνα. Πέρυσι εκπαιδεύτηκα εγώ στα Αντικριστά. Γυρίσαμε όλα τα βουνά. Πώς τα βλέπεις, Νικολάκη? Ωραία, καλά. Αυτή είναι η φιλοσοφία του ψησίματος. Καλή παρέα και κάτι να περιστρέφεται. Τσικουδιές και τσίπουρα Καλώς ήρθες. ανταμώσανε, γιατί Πάντα τέτοια. η φιλοσοφία του ψησίματος είναι η καλή παρέα. Πάντα χαρές. Να περνάτε όμορφα Γεια καλά μας. ψησίματα. Γεια μας. Μπορεί να χρειαστεί να ανέβουμε και πιο ψηλά, γιατί η φωτιά μας ήταν πάρα πολύ δυνατή. Πρέπει να πάμε αργά, να μπορέσει να ψηθεί πρώτα μέσα και μετά χαμηλά και σε δυνατή φωτιά για να πάρει χρώμα. Οι περίτσες μας είναι έτοιμες, τις βγάζουμε. Τη θέση τους πήρανε λουκάνικα και μικρά κουντουσούβλια. Είπαμε η παρέα θέλει μεζέ. Σε 20 λεπτά θα είναι έτοιμο. Τα λουκανικάκια είναι ήδη έτοιμα. Θα πάρουμε ένα μεζεδάκι. Το ψήσιμο προχωράει αργά. Και τα μικρά μπαίνουν και βγαίνουν συνέχεια. Μια μισή ώρα μετά εξακολουθούμε να είμαστε ψηλά. Η θερμοκρασία δεν είναι πολύ δυνατή. Κρατάμε μέχρι 6 δευτερόλεπτα περίπου. Θέλουμε, όπως είπαμε, να βράσει πρώτα μέσα, να ψηθεί μέσα εσωτερικά. Μικρά και μεγάλα μαζί. Η προβατίνα μας, επειδή θέλει χρόνο, πρέπει κάτι να έχουμε να τσιμπολογάμε. Θα μετρήσουμε τη θερμοκρασία εσωτερικά. Δεν έχει φτάσει ακόμα 60 βαθμούς. Μετά τους 60-65 βαθμούς κατεβάζουμε πιο χαμηλά. Τέλος με τα μικρά, τέλος οι μεζέδες. Έχουν περάσει 2 ώρες. Ήδη αρχίζει να αφρίζει. Η θερμοκρασία είναι ακόμα σχετικά χαμηλή. Και θα πάρουμε και μια μέτρηση να δούμε που βρισκόμαστε. Η θερμοκρασία πάνω από 60 βαθμούς. Θα κατεβάσουμε πιο χαμηλά για να έχουμε πιο δυνατή θερμοκρασία τώρα στο ψήσιμο. Κατεβήκαμε πιο χαμηλά και ανοίγουμε τα κάρβουνα για να έχουμε μεγαλύτερη θερμότητα.
Τώρα ψήνουμε πολύ κοντά στη φωτιά, σε δυνατή φωτιά. Το ψητό μας έχει θερμοκρασία πάνω από 65 βαθμούς και πάμε για το τελικό στάδιο ψησίματος να πάρουμε χόρμα. Αναμοχλεύουμε τη φωτιά συνέχεια για να την κρατάμε σε μεγάλη ένταση. Οντρά τα κομμάτια, αργό ψήσιμο στην αρχή, δυναμώνουμε την ένταση της φωτιάς προς το τέλος. Ντουμάνιασε η γειτονιά. Αφρίζει έντονα σε όλα τα σημεία, η θερμοκρασία 75 βαθμούς, το καλύτερο είναι μεταξύ 75 με 80-85. Αφήνουμε λίγο να πάρει κι άλλο χρώμα και βγάζουμε. Ακολουθήστε τις οδηγίες μας και θα απολαύσετε την καλύτερη ψητή προβατίνα στα κάρβουνα, την κλασική, επαναλαμβάνω, εκδοχή της. Βλέπουμε που αφρίζει, θα πρέπει να βγάλουμε πριν σταματήσει να αφρίζει. Βγάλαμε και τυλίγουμε για λίγο, για 6-7 λεπτά με αλουμινόχαρτο για να μπορέσει το ψητό μας να επαναφύσει τα υγρά που βρίσκονται ελεύθερα. Απολαύστε το χρυσαφί του χρώμα. Οι καλεσμένοι έχουν πάντα την τιμητική. Ο Νίκος έχει αναλάβει τη σούβλα, την πήρε μου. Το χώρο μαχαίρι. Μακεδονική κοπίδα. Αυτό. Για να δούμε τι έχουμε κάνει. Για δοκιμάστε παιδιά, γιατί εδώ είναι. Πάρτε μεζέ. Κόψε. Ο κουτικός έφερε και το εργαλείο μαζί. Εγώ έχω το δικό μου εργαλείο. Εξαιρετικό. Σε όσους αρέσει η ρίγανη, με λίγο αλατάκι στο τέλος. Αυτό είναι. Η περιγραφή είναι αυτή χωρίς λόγια. Καλά ψησίματα σε όλους. Αυτό είναι το κοινό τραπέζι. Αυτή είναι η φιλοσοφία του ψησίματος. Κοινό τραπέζι δεν είναι να καθίσουμε κάποια άτομα γύρω από ένα τραπέζι, αλλά να μοιραστούμε το φαγητό. Αυτή είναι η φιλοσοφία του ψησίματος, είναι μια ελληνική φιλοσοφία. Ας την διαδώσουμε. Έτσι μαθαίνοντας να μοιραζόμαστε το φαγητό, μαθαίνουμε να μοιραζόμαστε τα πάντα στη ζωή.